Λοιπόν, αφού είδαμε τη θεωρία για το πώς υπολογίζουμε τη δύναμη Κουλόμπ, πάμε να δούμε και μια απλή άσκηση από το σχολικό βιβλίο. Είναι η άσκηση 5. Ωραία, στα προβλήματα. Ας τη διαβάσουμε λοιπόν. Λέει, δοκιμαστικό φορτίο 2 μικροκουλόμπ τοποθετείται στο μέσο της απόστασης μεταξύ δύο φορτίων Q1 συν 6 μικροκουλόμπ και Q2 συν 4 μικροκουλόμπ, τα οποία απέχουν απόσταση 10 cm. Να βρεθεί η δύναμη που ασκείται στο δοκιμαστικό φορτίο. Είναι μια απλή άσκηση, έτσι είναι πιο πολύ για να θυμηθούμε πώς υπολογίζουμε τις δυνάμεις. Καταρχήν, πάμε λίγο να κάνουμε το σχήμα. Έχουμε, ας βάλω αριστερά εδώ το Q1 και εδώ δεξιά το Q2. Ωραία. Και λέει ότι αυτή η απόσταση είναι 10 cm. Ωραία. Έστω ότι το συμβολίζουμε D ίσον 10 cm. Και λέει ότι βάζουμε στη μέση ένα δοκιμαστικό φορτίο. Ωραία. Q. Ωραία. Αυτή η απόσταση πόσο θα είναι? Θα είναι D δια 2. Ωραία. Και αυτή θα είναι D δια 2. Ωραία. Λοιπόν, πάμε λίγο να γράψουμε τα δεδομένα. Καταρχήν το K, δεν το δίνει άσκηση, αλλά θεωρείται γνωστό, είναι 9 επί 10 στην ενάτη. Ωραία. Με τις μονάδες που έχει. Είναι Νιούτον επί μέτρο τετράγωνο προς κουλόμπ τετράγωνο. Ωραία, λοιπόν, έχουμε το φορτίο Q 2 μικροκουλόμπ. Δεν μας αρέσουν τα μικροκουλόμπ, τα θέλουμε όλα σε κουλόμπ για να τα βάλουμε να υπολογίσουμε την δύναμη μετά, την ηλεκτρική δύναμη. Οπότε είναι 2 επί 10 στη μείον 6, μια απλή μετατροπή. Αντίστοιχα το Q1 θα είναι 6 μικροκουλόμπ, άρα θα είναι 6 επί 10 στη μείον 6. Ωραία, το κάνω κατευθείαν. Και το Q2 θα είναι 4 επί 10 στη μείον 6 κουλόμπ. Ωραία, αυτά. Και συγγνώμη, η απόσταση, το D, πάντα θέλουμε μέτρα, είναι 10 cm, δηλαδή είναι 10 επί 10 στη μείον 2, δηλαδή 0,1. Ωραία. Αλλά θα παίξουμε με δυνάμεις. Λοιπόν, πάμε να σχεδιάσουμε λίγο τις δυνάμεις. Από το 1 είναι όλα θετικά, οπότε θα είναι αποστική. Ωραία. Θα δείχνει προς τα δεξιά. Και για το Q2 θα δείχνει προς τα αριστερά. Τώρα για να δούμε λίγο τα βελάκια, έτσι να το δούμε λίγο ποιοτικά που λέμε. Καταρχήν η απόσταση από τα δύο φορτία, του μεσαίου φορτίου από τα δύο είναι ίδια. Το Q1 είναι 6 μικροκουλόμπ, το Q2 είναι 4. Άρα η F1 θα είναι μεγαλύτερη, έτσι. Άρα μπορούμε να σχεδιάσουμε το F1 θα είναι πιο μακρύ το βέλος από το F2. Και θα το δούμε φυσικά και με τις πράξεις. Ωραία. Και πάμε να αρχίσουμε τον υπολογισμό. Έστω το F1. Είναι K, ξέρουμε τον τύπο, επί Q1, επί Q προς, η απόσταση είναι D δια 2 και όλο στο τετράγωνο. Ωραία. Και βάζουμε νούμερα, είναι 9 επί 10 στην ενάτη. Το ένα φορτίο είναι 6 επί 10 στη μείον 6. Και το άλλο είναι 2 επί 10 στη μείον 6. Ωραία. Προς, θα βάλω τον D δεύτερα κατευθείαν ότι είναι 5 επί 10 στη μείον 2. Ωραία. Καταλαβαίνουμε ότι το D δια 2 είναι 5 cm, έτσι. Οπότε είναι 5 επί 10 στη μείον 2 μέτρα. Προτιμάμε πάντα να τα γράφουμε σε μορφή δυνάμεων, γιατί είναι πολύ πιο εύκολοι οι υπολογισμοί. Και όλα αυτά είναι όμως στο τετράγωνο, έτσι. Ωραία. Οπότε γράφω λίγο τις δυνάμεις μαζί. Στον αριθμητή θα έχω 9 επί 6 επί 2 επί 10 στην ενάτη επί 10 στη μείον 6 επί 10 στη μείον 6. Και στον παρανομαστή ανοίγω την παρένθεση και είναι 25 επί 10 στην μείον 4. Προσοχή με τις δυνάμεις, ωραία. Λοιπόν, τώρα είναι απλά τα πράγματα. Κάνουμε πάνω τις πράξεις. 2 επί 6 κάνει 12, 12 επί 9 κάνει 108. Ωραία. Και είναι 9, ας το γράψω, είναι 10, στην 9, μείον 6, μείον 6. Ωραία.
Και φέρνω και το 10 στη μείον 4 πάνω, επί 10 στην Τετάρτη. Αλλάζει πρόσημο, έτσι. Προς 25. Λοιπόν, 108 προς 25 κάνει 4,32. Μπορείτε να το κάνετε αναλυτικά, τη διαίρεση. Και είναι 10 στην μείον 3 επί 10 στην Τετάρτη. Άρα είναι 4,32 επί 10 στην πρώτη, δηλαδή επί 10. Άρα είναι 43,2 νιούτον. Ωραία, η F1. Ας το γράψουμε εδώ για να το έχουμε. F1 ίσον 43,2 νιούτον. Ωραία. Πάμε να υπολογίσουμε και την F2 τώρα. Προσοχή, τα φορτία μπαίνουν, θα δείχνει προς τα αριστερά, αλλά μέσα στα φορτία τα βάζουμε απόλυτο και τα λοιπά, έτσι δεν έχει καμία σημασία δηλαδή. Το έχουμε κάνει στο σχήμα την κατεύθυνσή της. Και αυτό θα είναι προς D2 τετράγωνο. Ωραία. Μήπως περιμένουμε να δούμε κάτι. Το ένα είναι 6, το άλλο είναι 4. Όχι, εντάξει, θα μπερδευτούμε. Λοιπόν, βάζουμε πάλι τα νούμερα. Επί 10 στη μείον 6, επί 4 επί 10 στη μείον 6. Αυτό είναι το Q, το άλλο είναι το Q2. Ωραία. Ας το βάλουμε έτσι. Αλλά ξέρουμε ότι στον πολλαπλασιασμό μπορούμε να το κάνουμε όποια σειρά θέλουμε. Προς 5 επί 10 στη μείον 2 και όλο στο τετράγωνο. Πολύ ωραία. Πάνω είναι το 9 επί 2 κάνει 18 επί 4. Ωραία. Προς 25 όλο αυτό μας κάνει 2,88. Τα κάνω λίγο γρήγορα τώρα, τις πράξεις μπορείτε να τις κάνετε μόνοι σας. Επί 10 στην 9 πάλι, μείον 6, επί 10 στην Τετάρτη. Ωραία, είναι ακριβώς η ίδια διαδικασία, έτσι. Είναι 2,88 επί 10, άρα είναι 28,8. Άρα η F2 ισούται με 28,8 νιούτον. Βλέπουμε ότι η F1 είναι μεγαλύτερη. Έτσι, αυτό που περιμέναμε, αφού το Q1 είναι μεγαλύτερο φορτίο, θα είναι και μεγαλύτερη η δύναμη. Λοιπόν, οπότε μπορούμε να πούμε ότι το σίγμα F, να πάρουμε τα θετικά, ας πούμε, προς τα δεξιά. Ωραία. Άρα θα βάλουμε, εδώ έχω κάνει ένα λαθάκι, είναι F1 εδώ, συγγνώμη. F1 μείον F2. Άρα σίγμα F θα είναι F1 μείον F2. Οπότε θα είναι 43,2 μείον 28,8. Μας κάνει 14,4 νιούτον. Ωραία. 14,4 νιούτον. Και η κατεύθυνση της σίγμα F θα είναι προς τα δεξιά. Ωραία. Να την κάνω εδώ με ένα γαλάζιο για να τη δούμε. Αυτή θα είναι η σίγμα F. Ωραία. Φυσικά είναι μικρότερη από την F1, έτσι το καταλαβαίνετε αυτό. Ωραία, αυτό ήταν μια πολύ απλή άσκηση. Προτείνω να δείτε την άσκηση 6 από το βιβλίο. Είναι παρόμοια. Αυτά. Και συνεχίζουμε με τα θεωρίες και ασκήσεις. Καλή συνέχεια.